Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού. Είμαι πάλι εδώ μαζί σας και θέλω να σας δείξω μία τσαντάρα που πραγματικά για όλο το καλοκαίρι θα την κρατάμε και είναι από αυτές τις τσάντες που μου αρέσει να τις ονομάζω ανέμελες. Αυτές τις ωραίες που ανεμίζουν, που είναι λίγο μπόχο, λίγο κάτι. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε σήμερα θα έχουμε μια πάρα πολύ ωραία φωνή που είναι για να σας τραγουδήσω. Αλλά μην στεναχωριέστε, η πλέξη θα βγει και χωρίς φωνή. Η τσάντα είναι έτοιμη ούτως ή άλλως. Το καλό είναι ότι όταν πλέκεις δεν χρειάζεται απαραίτητα να τραγουδάς. Είναι μια τσαντάρα, πραγματικά ένα νήμα που μπορείς να την κάνεις με ένα καφέ το απόγευμα. Πίνεις τον καφέ σου και πλέκεις μια τσάντα. Πραγματικά τη σχεδιάσαμε γιατί θέλαμε όποιος είναι αρχάριος να μπορεί να πιάσει ένα νήμα και να τελειώσει μια γρήγορη και ωραία τσάντα. Δείτε λιγάκι λεπτομέρειες που έχουμε κάνει εδώ. Ναι, μεν σας έχω βάλει το μαγνητάκι με τα δερματάκια, θα σας πω και για το νήμα σε λίγο, και φτιάξαμε ένα πάρα πολύ ωραίο πουγκάκι από φόδρα ύφασμα, που έχει σουρώνει επάνω. Έχουμε βάλει και το ίδιο το νήμα, γιατί το νήμα είναι πολύ χοντρό αυτό που θα πλέξουμε σήμερα, που θα το φτιάξετε κι εσείς, θα πάτε στο βίντεο που έχω να κάνω με τις φόδρες ή θα μας το ζητήσετε έτοιμο, γιατί όλα τα έχουμε εδώ για σας. Λοιπόν, θα τη βάλω εδώ στη θέση της να είναι όμορφη και να σας δείξω λιγάκι τι γίνεται με αυτό το νήμα. Το νήμα Bobby Rope είναι ένα νήμα πάρα πολύ χοντρό. Φανταστείτε ότι πλέκεται ακόμα και με τα δάχτυλα, την τεχνική που έχουμε δείξει, αλλά και με βελονάκι 12 έως 15. Σήμερα, για να καταλάβετε, εγώ θα πλέξω με το νούμερο 15. Ένα βελονάκι που δεν το λες ένα απλό βελονάκι, είναι χοντρό. Γίνεται φυσικά τέλειο μάκρα με τεχνική. Έχουμε κάνει και εκεί μια τσαντάρα με αυτό το νήμα. Και ποια είναι η ιδιαιτερότητά του τώρα, γιατί είναι μια παραγωγή πραγματικά της Handybrand. Κυκλοφορούν πολλά χοντρά νήματα. Αλλά έχω κάνει εδώ μια πατέντα. Μέσα είναι σαν να είναι κενό, δεν έχει μπει γέμιση. Έχει τυλιχτεί λοιπόν έτσι το βαμβάκι, γιατί είναι καθαρό βαμβάκι. Έχει βγει στα κάτω, έχει βγει πανάλαφρο και φανταστείτε ότι είναι 300 γραμμάρια εδώ και για χοντρό νήμα φτάνει τα 36 μέτρα. Πάμε όμως να δούμε τι θα κάνουμε με αυτή την ωραία τσαντάρα. Καταρχήν να σας πω, οι διαστάσεις από αυτό το τσαντάκι μας είναι 28 εκατοστά το πλάτος και 20-21 το ύψος, το τελικό. Το χεράκι εδώ φυσικά και ρυθμίζεται. Εμείς εδώ, όπως το βλέπετε, έχουμε αποφασίσει και το έχουμε κάνει 80 εκατοστά. Θέλαμε έτσι μια τσάντα, όπως σας είπα, αεράτη και καλοκαιρινή. Να κρέμεται, να μην είναι πολύ στημένη εδώ πάνω, λίγο χαμηλά. Εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Να το κάνετε 90, μπορείτε να το κάνετε χιαστή. Φυσικά μπορούμε να τις βάλουμε ό,τι θέλουμε. Ένα δερμάτινο λουράκι, ένα χιαστή, ένα νημάντα. Μη σας πω και καμιά κοκάλινα λυσίδα. Λοιπόν, πάμε όμως στο ζουμί τώρα και το πιο σημαντικό. Αυτή η τσάντα είναι 2 τεμάχια. Εδώ το έχω κάνει κουβαράκι, εδώ είναι το δεύτερο. Δεν θέλει πολλά άλλα υλικά, παιδιά. Ένα βελονάκι νούμερο 15, θα πλέξετε πολύ αραιά και φυσικά έχει μέσα το kit τα δερματάκια, αυτά που θα τα χρειαστείτε, λίγη φόδρα που θα χρειαστείτε, κλωστή και όλα τα ραπτικά, να μην σας τα δείχνω όλα τώρα, για να προχωρήσετε την τσάντα. Ή θα δείτε το βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube με τις φόδρες. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω στην έτοιμη πώς θα ξεκινήσουμε. Θα κρατήσω το κουβαράκι. Λοιπόν, στην ουσία ξεκινάμε με 3 σειρές που μπορούμε να τις ονομάσουμε πάτο. Είναι η πρώτη μου σειρά εδώ, όπως βλέπετε, εδώ είναι η δεύτερη που πάει back loop και εδώ είναι η τρίτη. Αυτές οι πρώτες 3 σειρές έχουν και τα ανοίγματα που χρειαζόμαστε για να βγει αυτή η τσάντα. Ξεκινάω και θα έχω στην πρώτη μου σειρά 16 θυλάκια, 22 στη δεύτερη και 28, όπου και θα παραμείνουμε στα 28. Από εκεί και πέρα, μετά τις 3 αυτές σειρές πάτου σώματος, θα χρειαστεί να πλέξουμε άλλα 14 εκατοστά πλεκτού. Δεν σας λέω σειρές, γιατί αν παρατηρήσετε εδώ είναι λίγες παραπάνω και εδώ είναι λίγο λιγότερες. Είναι και πώς πλέκει ο καθένας μας. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε και να το δούμε. Έχω πάρα πολύ καιρό να πλέξω τόσο χοντρό νήμα με βελονάκι και είναι τόσο όμορφο και τόσο διασκεδαστικό. Πραγματικά έχουμε κλείσει πάρα πολλά μαθήματα για παιδιά, για το καλοκαίρι, για να έρθουν να κάνουν αυτό το τσαντάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε για την πρώτη μας σειρά 7 συν 1 γαϊτανάκια. Κάνουμε το κλασικό θυλάκι και πάμε να πλέξουμε. Το φτιάχνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
συν 1. Είναι μέχρι να το πάρετε και εσείς το κολλάι, όπως βλέπετε και εγώ το ίδιο. Αραιά και όμορφα. Ξεκινάμε απευθείας αφού κάναμε το 1, γυρνάμε και ξεκινάμε απευθείας στις αυξήσεις. Βάζουμε 2 άρεχτα εδώ, γιατί θα γυρίσουμε και θα δουλέψουμε κυκλικά από εδώ και πέρα. 2 άρεχτα λοιπόν, εδώ. Για τα επόμενα 5 θυλάκια, όπως και για κάθε σειρά των τριών με τις αυξήσεις, θα έχουμε 5 θυλάκια ενδιάμεσα που θα βάζουμε από 1 άρεχτο. Σημειώστε το και αυτό. 1, 2, 3, 4, 5. Στο τελευταίο θυλάκι που έχει μείνει, και προσέχτε πρέπει να σας μείνει 1, θα πρέπει να βάλουμε 3 άρεχτα. Και είναι και η αυξήση της πρώτης σειράς αυτό, του πρώτου κύκλου. Εδώ, δεύτερο, τρίτο άρεχτο μέσα στο θυλάκι. Και τι είπαμε, για 5 μετά θυλάκια, ό,τι και να γίνει θα προχωρήσετε με 1 άρεχτο. Γι' αυτό μετρήστε τώρα, άσε πού να κάνεις λάθος με αυτό το νήμα, πού να κάνεις λάθος. Βλέπεις πού θα μπεις ακριβώς. Δεύτερο, τρίτο άρεχτο, τέταρτο άρεχτο και εδώ είναι το πέμπτο άρεχτο. Αν θυμάστε, είχαμε ξεκινήσει με 2 άρεχτα αυξήσεις που πρέπει να γίνουν 3, γιατί 3 βάλαμε και εδώ. Εδώ λοιπόν, για να τελειώσει και η σειρά μας, στο ίδιο αυτό θυλάκι που ξεκινήσαμε και είχαμε βάλει τα 2, θα βάλουμε άλλο 1 άρεχτο. Εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι κλείσιμο θα κάνουμε, γιατί σε αυτή τη τσάντα σε κάθε σειρά θα κλείνουμε. Έχουμε όμως κολπάκια να δούμε. Αφήνω το θυλάκι μου μεγάλο, εδώ, βγαίνω, πάω εδώ στο κεντρικό, προσέχτε λίγο, εδώ είναι το τελευταίο μου και εδώ είναι το πρώτο μου. Θέλω λιγάκι να το δείτε. Το τελευταίο μου και εδώ το πρώτο θυλάκι, φαίνεται πάρα πολύ καθαρά. Πάω από εδώ μέσα, παίρνω το νήμα, το περνάω εδώ μέσα, το αφήνω όπως βλέπετε, δεν έχει πρόβλημα και πάμε να σας δείξω τι θα κάνουμε τώρα. Έχουμε εδώ το θυλάκι μας, εδώ είναι το πρώτο θυλάκι, το θυμάστε? Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ back loop γιατί θέλουμε να συνεχίσει η γραμμούλα που θα κάνουν τα θυλάκια, εδώ. Παίρνω το νήμα και έχω από μέσα αυτό το θυλάκι, εδώ. Παίρνω και το θυλάκι μου που είναι σε αναμονή και κλείνω σαν να κλείνω με ένα άρεχτο, εδώ. Τι έκανα με αυτόν τον τρόπο? Έκανα και το κλεισιμό μου και έκανα και το πρώτο άρεχτο της σειράς. Τι θέλω από εσάς, ειδικά αν είστε αρχάριες? Θα βάλετε ένα μάρκερ μόλις ολοκληρώσω αυτή την κίνηση που έκανα, για να ξέρετε ότι αυτό το θυλάκι εδώ είναι το πρώτο σας θυλάκι. Τα ανοίγματά μας λοιπόν για τη δεύτερη σειρά στην ουσία τι είναι? Στα 3 αυτά θυλάκια της γωνίας θα βάλουμε 2, 2, 2. Εδώ έχω βάλει 1 και είναι το μεσαίο. Θα πάω και θα μπω πάλι μέσα και θα κάνω ένα δεύτερο άρεχτο. Συνεχίζω και στο τρίτο της γωνίας και βάζω 2, κάνω πάλι αυξήσεις. Εδώ. Πλέγω και λίγο πιο αραιά εγώ, για να το βλέπετε, λες και δεν θα το δείτε. Λοιπόν, και συνεχίσουμε μετά τα επόμενα 5, 1, 2, 3, 4, 5, βλέπετε, από ένα άρεχτο. Τα 5 είναι σταθερά αυτά τα θυλάκια. 1, 2, 3, 4,
5. Φτάσαμε λοιπόν στη γωνία μας που έχει τα 3 θυλάκια. Εδώ. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τις αυξήσεις μας. Πάλι back loop εννοείται, 2 άρεχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας, 2 άρεχτα στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας, 2 άρεχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Εδώ. Να ανοίξω πολύ το νήμα μου, γιατί βλέπετε ότι φεύγει το ατιμούτσικο, αλλά μεγαλώνει και η τσάντα ταυτόχρονα πολύ, το βλέπετε και αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε στα επόμενα 5 θυλάκια από 1 άρεχτο. 1, 2, 3, 4, εδώ, 5. Πάμε λιγάκι να σας δείξω εδώ τι έχουμε κάνει τώρα για να τα δείτε σίγουρα και να είστε σίγουρες. Λοιπόν, το θυλάκι το τελευταίο μου είναι αυτό. Φαίνεται. Εδώ θα σας φαίνεται μεγάλο το κενό. Δεν είναι, είναι χοντρό το νήμα. Πάμε λοιπόν εδώ τι έχουμε να κάνουμε για να συνεχίσουμε τις αυξήσεις μας. Πρέπει να βάλω και σε αυτό 2 άρεχτα για να ολοκληρωθεί και αυτή η πλευρά η οβάλ με αυξήσεις. 1 λοιπόν άρεχτο. Δεύτερο άρεχτο. Πάμε τώρα εδώ, θέλω να θυμηθείτε κάτι και να είστε σίγουροι. Εκεί που βάλατε το μάρκερ είναι το πρώτο θυλάκι. Κοιτάξτε που κρύβεται, είναι εδώ, από μέσα. Δεν είναι αυτό, είναι από εδώ. Αλλά προσέχτε πάλι τι θα κάνουμε τώρα. Έχουμε έναν άλλο τρόπο κλεισίματος, λίγο διαφορετικό. Βγάζουμε από εδώ το θυλάκι μας. Δεν πάμε στο πρώτο. Πρώτο το λέμε αυτό. Πάμε στο δεύτερο, εδώ. Γιατί όπως είπαμε ταυτόχρονα κάνουμε κλείσιμο και το πρώτο μας άρεχτο. Θα δείτε τώρα πώς θα γίνει και θα είναι σαν να έχουμε πλέξει και το πρώτο. Το περνάμε, το βγάζουμε και έχουμε εδώ, από το θυλάκι της αναμονής έχουμε αυτά εδώ τα 2 θυλάκια του. Μπαίνουμε εδώ back loop, στο ίδιο το θυλάκι της αναμονές του, παίρνω το νήμα, μπαίνω, παίρνω και την άλλη θηλιά που περιμένει, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί με ένα άρεχτο. Τώρα το άρεχτό μου το πρώτο είναι εδώ και είναι σαν να έπλεξα αυτό το άρεχτο που είχα από κάτω. Εσείς βγάλετε το άλλο μάρκερ, εγώ θα βάλω άλλο ένα εδώ για να είστε εσείς σίγουροι ότι καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, και πάμε πια στην τρίτη σειρά. Η τρίτη σειρά τώρα τι έχει γίνει, έχουν μαζευτεί 6 θυλάκια που θέλουν αυξήσεις. Σε αυτή την πλευρά, ποια θα είναι η σειρά μου στα 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Θα είναι 1, 2, 1, 2, 1, 2. Το ίδιο είναι και εδώ. Ξεκίνησα με ένα θυλάκι που μόλις έκανα και προχωράω στο δεύτερο με 2 θυλάκια. Πάντα back loop. Μπαίνω εδώ και κάνω 2 άρεχτα. 1 άρεχτο. 2 άρεχτα. Προχωράω τώρα στα 5 θυλάκια που πάντα βάζουμε από 1 άρεχτο. Μετρήστε τα κιόλας για να είστε σίγουροι. Και πάμε. 1. 2. 3. 4, 5. Εδώ στο βάλ έχουμε πάλι τα 6 και πάμε να δούμε τις αυξήσεις μας. Στο πρώτο αυτό θυλάκι της γωνίας, ας το πούμε, βάζουμε 1. 2 στο δεύτερο. 1. 2. 1 στο επόμενο. 2, εναλλάξω όπως είπαμε. 2 εδώ. 1. 2.
και 2 στο έκτο θυλάκι της γωνίας. Πάλι θα έχουμε 5. Δείτε πώς μεγαλώνει το βαρκάκι. Εν τω μεταξύ να ξέρετε ότι αυτό το νήμα και να το ξυλώσεις και να το ξανακάνεις δεν παθαίνει τίποτα. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε ακόμα 5 θυλάκια από ένα άριχτο. Μετράμε ότι κάναμε 5. 1, 2, 3, 4, 5. Κάναμε λοιπόν και τα 5 αυτά που είναι από ένα άριχτο και έχουν μείνει 2 θυλάκια. Δείτε τα κιόλας, 1, 2. Πρέπει να συνεχίσουμε εδώ τις αυξήσεις μας. Είχαμε ξεκινήσει με 1, που σημαίνει το τελευταίο θα έχει 2 και το προτελευταίο 1. Άρα βάζω ένα άριχτο εδώ, 2 άριχτα στο τελευταίο θυλάκι της σειράς. Εδώ. Και επαναλαμβάνουμε το κλείσιμο που έχουμε μάθει. Βγάζουμε πάλι το νήμα μας, σας το δείχνω μία φορά. Το πρώτο σας θυλάκι είναι εδώ. Εμείς πάμε στο δεύτερο. Το πρώτο θυλάκι είναι αυτό. Εδώ. Πάμε στο δεύτερο και κάνουμε μαζί κλείσιμο και το πρώτο άριχτο. Εδώ. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά γιατί είναι πολύ ωραία κλεισίματα αυτά. Να τα χρησιμοποιείτε και σε άλλες τσάντες. Λοιπόν, αναμονή. Πάμε εδώ στα νεύρα από το θυλάκι που είναι αναμονή, μπαίνουμε μέσα, παίρνουμε νήμα, δημιουργούμε ένα θυλάκι, παίρνουμε το θυλάκι αναμονής και κλείνουμε με ένα άριχτο. Και έτσι έχουμε ολοκληρώσει το κλείσιμο και το πρώτο άριχτο. Από εδώ και πέρα συνεχίζουμε με αυτά τα 28 θυλάκια που έχουμε φτάσει, γιατί όπως είπαμε η πρώτη σειρά ήταν 16, η δεύτερη 22, η τρίτη 28. Εδώ συνεχίζουμε με άριχτο back loop, πλέκουμε για άλλα 14 εκατοστά. Τι θέλω να προσέξετε τώρα. 14-15 εκατοστά, θα σας δείξω τώρα και την τελευταία σειρά που είναι βουβό. Θέλω απλά μετά το βουβό να σας περισσεύουν τουλάχιστον 5 μέτρα από το κορδόνι. Το χρειαζόμαστε. Αν δεν σας περισσέψει, γιατί ας πούμε πλέκετε πολύ αραιά, τρώτε παραπάνω νήμα, οτιδήποτε, για τόσο λίγο δεν χρειάζεται να πάρετε τρίτο κομμάτι, θα ξυλώσετε μία σειρά και έτσι θα σας μείνουν τα νήματα. Δηλαδή αντί να πάει 15, θα πάει 14,5 ή 14. Μικρές οι διαφορές, που σίγουρα έχετε φτάσει στα εκατοστά αν πλέκετε χαλαρά. Λοιπόν, θα βγάλω τώρα το έτοιμο κομμάτι, το έχω φτάσει εγώ εδώ σύνολο 14 εκατοστά πλεχτού και 21 σύνολο μαζί με τις σειρές αυξήσεων. Από εδώ και πέρα είναι 14 και όλο μαζί 21. Η τελευταία σειρά, θα αφήσω αυτό στην άκρη, εδώ. Εδώ έχω κάνει το θυλάκι τεράστιο, βλέπετε. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Εδώ λοιπόν έχουμε κάνει πάλι το κλείσιμό μας σωστά όπως το έχουμε δείξει. Και τι θέλουμε τώρα, η τελευταία σειρά είναι back loop βουβό. Δηλαδή, μπαίνουμε στο ένα θυλάκι όπως δουλεύαμε, αλλά κλείνουμε απευθείας τα βουβά μας. Εδώ. Μπαίνουμε σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Θα το συνεχίσω εγώ όλο για να πάμε μετά να δούμε με το νήμα που θα έχω μαζί μου αναμονή πώς θα ξεκινήσω απευθείας στο χερούλι. Δεν κόβουμε το νήμα, δεν κόβουμε τίποτα. Είναι φανταστικό. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη σειρά με τα back loop φουβά και πάμε να την κλείσουμε. Λοιπόν, τραβάμε το θυλάκι μας. Πάμε εδώ στο πρώτο αυτό θυλάκι, μπαίνουμε μέσα, τι θέλω τώρα εδώ, θα μου τραβήξετε, όλο αυτό το θυλάκι θα το κάνετε τεράστιο. Περίπου, αν θέλετε να κάνετε χεράκι 80 εκατοστά, θα τραβήξετε 80 εκατοστά το σκηνή. Μπορεί να κάνετε κάθε τόσο και κάτι τέτοιο στο περίπου για να το βλέπετε. Τραβιέται πολύ εύκολα, εδώ. Ας πούμε ότι είναι το μέγεθος που χρειάζομαι, με το μάτι πάντα. Έχουμε όμως εδώ να κάνουμε και άλλη κίνηση. Λοιπόν, έχουμε αυτό το θυλάκι, έχουμε το νήμα και τι θέλω τώρα από εσάς.
Θα μπείτε εδώ κάτω από την πλευρά που είναι κοντά στο νήμα που μας περιμένει και θα τραβήξουμε μέσα αυτό το κορδόνι που μόλις θα κάνουμε χεράκι. Να μπει μέσα. Είμαστε εδώ λοιπόν. Έτοιμο. Πάμε από την απέναντι, βρίσκουμε το κέντρο. Ένα είναι το θυλάκι. Ίσιο το νήμα μας και πάμε. Από εδώ. Το περνάμε. Θα βάλετε το βελονάκι να το σταθεροποιήσετε εδώ γιατί πρέπει να κρατιέται με κάτι. Και πάμε να δούμε τώρα πώς κάνουμε αυτές τις τσαχπινιές που βλέπετε πάνω στην τσάντα. Αυτό που θέλω από εσάς, απλά μην ξεχάσετε, πρέπει να σας περισσέψουν 5 μέτρα περίπου από το σκηνή. 4,5 με 5. Λοιπόν, το πιάνουμε το κουβαράκι εδώ. Εξαρτάται εδώ τώρα τι θέλετε εσείς να κάνετε. Εγώ θα το περάσω από πάνω, να πηγαίνει 2-3 φορές να σταθεροποιηθεί εδώ κάτω. Και μετά προχωράμε. Αραιά, πιο πάνω. Σιγά σιγά, με υπομονή. Ξαναπάω άλλη μία. Μου χάλασε και το κουβαράκι. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Εντάξει, από εδώ και πέρα είναι στολισμός νομίζω. Συνεχίζετε και επαναλαμβάνετε αυτά τα 3 που έκανα εγώ εδώ κάτω να τα σταθεροποιήσω και από την άλλη πλευρά. Άλλη μία φορά να το περάσω, θα το ολοκληρώσω και να σας δείξω πώς το κλείνουμε. Λοιπόν, κάπως έτσι λοιπόν θα είναι το χεράκι μας, μπορείτε και πιο πυκνό να το κάνετε, πιο πολύ. Μπορεί να βάλετε μια ξύλινη ωραία, το μασιτικό που έχω το ξύλινο, το στρογγυλό, μπορεί να βάλετε ρέζιν, κοκάλινες αλυσίδες εδώ κάτω και μετά να προχωρήσει το χεράκι. Γενικά από εδώ και πέρα είναι η φαντασία σας. Λοιπόν, τι κάνουμε σε αυτό το σημείο. Έχουμε εδώ ακόμα, αν θυμάστε, το βελονάκι που το σταθεροποιεί. Εδώ θα αφήσω λίγο το νήμα, θα το κόψω. Είμαστε εδώ. Παίρνω το νήμα, το περνάω μέσα και αρχίζω τώρα σιγά σιγά και το περνάω μέσα στο πλεκτό. Ή παίρνω ένα μικρότερο βελονάκι ή όπως είμαι. Και κάπου πάω βαθιά βαθιά και το σταθεροποιώ και αν θέλω το ράβω κιόλας. Λοιπόν, το τσαντάκι είναι σχεδόν έτοιμο. Πάρα πολύ εύκολα, όπως καταλαβαίνετε, ράβετε το συγκεκριμένο δερματάκι, το ένα από τη μία, το άλλο από την άλλη, με την κλωστή της ραπτικής πάντα και τη βελονίτσα τσιπώντας το νήμα. Εννοείται η φόδρα και έχω και ένα tips ακόμα να σας δείξω. Λοιπόν, η φόδρα λοιπόν αυτή, δείτε λιγάκι τι ομορφιά, είναι πολύ εύκολο να τη φτιάξετε. Θα πάρετε το πατρόν εξωτερικά, θα το ανοίξω λίγο για να το δείτε. Χρειάζεται να αγοράσετε 30-50 εκατοστά φόδρα και θα σας περισσέψει, γιατί έχει το φάρδος. Λοιπόν, κάντε το πατρόν τον πάτο και πάτε και κάνετε κυκλικά μετά όπως κάνουμε τα πουλιά, όπως σας λέω και στο βίντεο για τις φόδρες και τα στακαρίσματα. Εδώ διπλώνουμε το ύφασμα διπλό, βλέπετε πώς το έχουμε κάνει. Το πάνω δεν χρειαζόταν κιόλας, έχουμε κάνει 2 εμείς εδώ, σιρίτια εδώ για να μπει μέσα. Το σφίγγουμε και έχουμε κάνει έτσι το ωραίο μας το πουγγάκι. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, νομίζω το πάει. Δεν είναι και απαραίτητο, μπορείτε να το αφήσετε και μόνο με το μαγνητάκι. Εγώ το χάλασα τώρα, αλλά τα αγόρια μου θα το φτιάξουν λίγο. Λοιπόν, εδώ. Κάτι άλλο που θα ήθελα να σας δείξω, που σίγουρα θα έχετε απορία. Το νήμα αυτό κάποια στιγμή θα τελειώσει στην τσάντα. Έτσι δεν είναι? Τι θέλω από εσάς? Πώς τα ενώνουμε? Μην αγχωθείτε, θα μου πεις είναι χοντρό. Θα μπορούσαμε να κάνουμε τον κλασικό κόμπο, αλλά μια πολύ εύκολη ιδέα είναι, όπως εδώ τελείωσε το νήμα, να περάσετε το επόμενο νήμα, να συνεχίσετε ό,τι λέει το πλεκτό σας να κάνετε κανονικά. Θα πάρετε δηλαδή την καινούρια άκρη, πάλι και αυτή θα την αφήσετε λίγο, και να προχωρήσετε, να το σφίξετε και να προχωρήσετε κανονικά να κάνετε το πλεκτό σας. Εδώ. Όσο προχωράτε λοιπόν λίγο, θα σταθεροποιηθεί, είναι πολύ χοντρό για να φύγει και αυτό που μπορεί να κάνετε μετά είναι να πιάσετε τις 2 αυτές άκρες όταν θα έχετε προχωρήσει λίγο εδώ και να κάνετε ένα ωραίο κόμπο από μέσα. Στην ουσία η τσάντα θα έχει μόνο αυτό το κόμπο, δεν θα έχει άλλο. Μία άλλη λύση είναι να το ράψετε κιόλας μεταξύ τους. Αλλά να σας πω κάτι, μην μπεδεύεστε, ένας κόμπος μέσα στην τσάντα που δεν θα φαίνεται πουθενά. Λοιπόν,
ήταν η τσάντα Bobby Rope. Είμαι εγώ αυτή η Κατερίνα με τη βραχνή φωνή που με ακούτε. Είναι το κανάλι της Handybrand. 2 τεμάχια μόνο νήμα Bobby Rope και έχεις φτιάξει ένα τσαντάκι του καλοκαιριού. Μη σας πω, θα μου φέρετε σίγουρα την κόρη σας ή την εγγόνα σας να ξεκινήσει πρώτη φορά μάθημα στα καταστήματα της Handybrand. Λοιπόν, φιλάκια πολλά σε όλους. Θα σας δώσω στο επόμενο βίντεό μας. Γεια σας.